λασές. Στο λέω και πονώ. Οικονομική επιχειρήση Γεωργίου Καρανάσου και εσύ ο γιος. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ, σας είπα που δεν είναι εδώ, τι να σας πω. Αν θα έρθει, πώς δεν θα έρθει, που να είναι. Και θα του πω. Ο κύριος Παναγιωταρέας μάλιστα. Εσείς είστε κύριε Παναγιωταρέα. Μάλιστα κύριε Παναγιωταρέα. Σίγουρα κύριε Παναγιωταρέα. Οπωσδήποτε κύριε Παναγιωταρέα. Σας περιμένουμε κύριε Παναγιωταρέα. Ας το διάλο κύριε Παναγιωταρέα. Δεν σου αξίζει. Πάμε χιλιάδες, σαν τις παλιές φιλενάδες. Βήμα το βήμα. Μου έκλεψε τα σίκα Παπατριαντάφυλλη, είσαι και ένες στο κτήμα μου. Ναι, αλλά τα σίκα πέφτουν στο δικό μου. Και ό,τι πέφτει είναι αυτόν που του πέφτει. Το άντρα σου του πέφτει γιατί έχεις χρόνια να δεις καρά στα σκέλη.